Χαμηλά. Καλή κίνηση από τον Ακουέρο, πέρασε και δεύτερο. Η μπάλα στο αριστερό του Τόρσου. Μπράβο Τζόρμπα. Πρώτη καλή απόκριση στον αγώνα από τον Αλέξη Τζόρμπα. Θα του λέω κιόλας για την αλλαγή στο μαρκαρίσματα. Ελπίζω να τον άκουσαν. Περνάει η μπάλα. Απομάκρυνε προς τη Μήνο Παπαδόπουλος. Βερόν. Μακρινό το σουτ. Το Τζόρμπα πάλι. Πολύ καλή απόκριση. Μένει ζεστός. Δεύτερο συνεχόμενο κόρτερ. Αυτό το δίλεπτο της πίεσης. Η μπάλα πήγε στον άξονα του Έλληνα τερματοφύλακα. Δείτε εδώ τον Βερόν. Και μοιράζει στον Βίμπρα. Ψύχρεμος ο αρχηγός. Ξαναπήρε μπάλα. Αριστερά ανοίγει το Ροσίδης. Προτιμάει τον Σαμαρά. Είναι καλή βαλιά του Καραγκούνη. Κρίμα. Εδώ ήταν μια καλή περίπτωση στην πλάτη της άμυνας του Ντεμικέλη. Και μέση πολύ μακριά στην περιοχή μας για τον Βερόν. Τώρα πάει κοντά του ο Διόλης. Κάνει κίνηση ο Μάξης στο κέντρο της άμυνας. Μιλίτο. Έγινε χαμηλή βαλιά και από τον Τζόρμπα. Κίνησε τον μεγάλο Σαγκοέρο. Ο Βίτρα, το πόδι του Βίτρα σώζει την ελληνική ομάδα. Το πόδι του Λουκά Βίτρα ήταν εκεί που έπρεπε τη στιγμή που η μπάλα έχει πάρει πορεία προς την ελληνική ευθεία. Κοιτάξτε την σέντρα του Μιλίτο. Κακός πολεμισμός στην μπάλα από τον Τζόρμπα. Και τρίτο κόρνερ για την εθνική ομάδα της Αργεντινής από την κέρια σημασία. Κέρια σημασία παρέμβαση του Λουκά Βίντρα. Διόλη σύλλεξε μετά το κόψιμο του Μόρα και μοίρασε στον Βίντρα. Εκείνος βγαίνει μπροστά βέβαια, αλλά έχει μόνο τον Σαμαρά. Επιχειρεί την βαθιά παλιά, περνάει πάντα προς τον Βίντρα. Σαμαρά κάνει το πρώτο κοντρό τελευταία στιγμή. Είναι ο Ντεμικέλης εκεί που διώχνει την μπάλα προς τον πλάι γιο. Σαμαράς. Πρώτη τρίπλα. Η παλιά για τον Κατσουράνη, κρίμα, ήταν καταπληκτική, γι' αυτό τραβάει τα μαλλιά του Κατσουράνης. Ο Βερόν με αργό ρυθμό για τον Ακουέρο. Κοιτάξτε τον πόσο μακριά από την περιοχή είναι. Έκανε το σουτ, την παρακόντρα στον Τζιόλι. Είναι στον Ροντρίγκες. Τώρα έσκαψε. Κίνδυνος εδώ με το μάξι το σουτ. Ωραίος ο Τζόρμπας. Την έβγαλε την μπάλα. Πολύ καλή απόκριση και πάλι στη γωνία του. Ένα λεπτό ο εξτρά χρόνος. Πιέζει για την ίδια τον Βερόν. Μέχρι. Πρέπει να σταθούμε όρθιοι εδώ. Απέφτει για τον Καραγκούνη. Το σουτ με το αριστερό. Ωραίος ο Τζόρμπας και πάλι πολύ καλός. Τέταρτη απόκριση από τον Αλέξη Τζόρμπα. Και πέμπτο κόρνερ για την εθνική ομάδα της Αργεντινής απέναντι στον Λιονέλ Μέση, τον παίκτη που έχει τα περισσότερα σουτ μέχρι τώρα. Και τώρα σειρά του Μάξι Ροντρίγκες. Διπλή κοντρακή, ωφέλησε τον Μέση. Δεν πέρασε μπάλα και δεν υπάρχει φάουλ σωστά από τον διαιτητή. Ο Κατσουράνης ελευθερώνει αλλά και προσπαθεί να δει τον Σαμαρά. Τι είχε την μπάλα. Ο Γιώργος του Σαμαρά πάει να παίξει ένας με έναν. Για να τον δούμε τον Γιώργο τι θα κάνει. Έκανε το πλασέ. Δεύτερη κόντρα του. Όχι! Όχι, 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 όχι. Όχι Γιώργο. Κρίμα, κρίμα. Φανταστική προσπάθεια το μικρή. Κοιτάξτε εδώ. Τη βαθιά μαλλιά από τον Κατσουράνη. Παίρνει την μπάλα τον Ντεμικέλη. Τη φέρνει προς τιμή στο παίκτη, κάνει πλασέ και κλείσει την κότα. Έχει τη γωνία και τελικά επιλέγει την απέναντι γωνία και την κοντινή, την δεξιά γωνία του Ρομέρο. Έκανε το 1-2 αυτή τη φορά μέσα με τον Βερόν, αλλά τράκαρε με το μάτι. Ωστόσο πέρασε τον Αγκουέρο που στρατηθεί πολύ μακριά στην περιοχή τα τελευταία λεπτά. Ροντρίγκες. Έγινε η σέντρα με το δεξί, πέρασε την μπάλα ευτυχώς πάνω από το κεφάλι του Μιλίτο. Μέση. Άλλαξε με τον Ροντρίγκες Βερόν. Κίνηση από τον Κλεμέντε Ροντρίγκες. Απέφυγε εκεί τον Βίτρα, έκανε το σούπερ με το δεξί. Έπαιξε ο Στυρόπουλος με τον Σαμαρά. Είναι ολομόνα κόντρο και ο Σαμαράς πέρασε. Έκανε το σούπερ ως κρίμα. Δεν πειράζει. Δεν είχε και τίποτα άλλο να κάνει άλλο στον κόμμα Σαμαράς εκεί. Πέρα την Ιγυρία στο τέρμα. Φάω η Αργεντινή εδώ. Σταμάτε μας 14 στην άμυνα αυτή. Λιονέλ Μέση περνάει. Μπάλα Τζόρμπα στην έλλειψη. Δεν ήταν πολύ δύσκολο για τον Τζόρμπα αυτό το σούπερ. Έστω για την Αργεντινή στην βραδιά, το οποίο θα εκτελέσει ο Βέρον. Φέρνει την μπάλα στην περιοχή. Πρώτη κεφαλιά κίνδυνος. Μεγάλη απόκρουση αυτή από τον Τζόρμπα στο σούτ του Μπολάτη. Πάλι στο δεξί του δοκάρι. Ο Αλέξης Τζόρμπας φαίνεται να είναι τραυματισμένος. Ζητάει διακοπή του αγώνα. Ο Νίλης έχει γυρίσει. Θα κερδίσει την μπάλα. Όχι. Χάνει και αυτή την κόντρα. Άσε πως ο Νίλης. Η παλιά του Ακουέρα και το Μιλίτο. Ο Μόρας. Καλή επέμβαση του. Όχι. Όχι. Ευτυχώς. Ευτυχώς. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, εντάξει. Και πάλι έτσι βλέπανε στη μεγάλη μας περιοχή. Με φάτσο η μπάλα έρχεται και παλιά, κόντρα και της μείνει όσου. Και εδώ φάγαμε τον κόλμη στιγμός από τον Ντεμικέλη. Εδώ, κάπου εδώ, αυτό το ωραίο ταξίδι της εθνικής ομάδας από την αίσθηση ότι ολοκληρώνεται. Κρίμα, κοιτάξτε εδώ. Η κόντρα έρχεται πάλι στα πόδια του Ντεμικέλη στην μπάλα. Μετά από την πρώτη κεφαλιά, μπορεί να υπάρχει και φάουλ βέβαια. Πάνω στον Παπαδόπουλο που δεν το δίνει ο διαιτητής.
Ο Ντι Μαρία για τον Μέση. Καλή τρίπλα από τον Μέση. Επικίνδυνο στην περιοχή. Σου κοκάρι. Εδώ ήμασταν πολύ τυχεροί από τον Λιονέλ Μέση. Έπεσε κάτω ο Μαραντόνα. Έπεσε κάτω ο Μαραντόνα. Κάνει διάφορα καρακιζουλίγια τέτοια ο Μαραντόνα. Πολλές φορές. Κοιτάξτε εδώ την πολύ ωραία κίνηση από τον Μέση. Είπαμε εκπίζει πια ο Παπασταθόπουλος. Κεραμνός το σου. Ντι Μαρία. Παλέρμο. Παστόρε. Μέση. Έχει μέτρα. Απέφυγε για τον Μόρα, κέρδισε την κόντρα ο Μέση και τον Παπαδόπουλο έτοιμος για το σουτ. Χαμηλό απόκριση ο Τζόρτας Παλέρμο, γκολ. 2-0 για την Αργεντινή. Ο Παλέρμο βγήκε και σκόραρε. Κοιτάξτε τον Μαραντόνα πώς πανηγυρίζει. Η ομάδα του κάνει το 3-3, πηγαίνει στους 9 πόντους. Και οι παίκτες της εθνικής ομάδας θα πάρουν αύριο το βράδυ. Κοιτάξτε εδώ τον Μέση και τον Παλέρμο αμαρκάριστο. Πολύ εύκολο στο δεύτερο, στα 37 του. Εδώ είμαστε με τον Παπαδόπουλο, εμείς κάνουμε το σούτ, έβαλε την μπάλα ο Ρομέρο. Καλό σούτ από τον Αβραάμ Παπαδόπουλο, έδωσε ο Παπαδόπουλο, μακρινό σούτ από τον Σπυρόπουλο, αυτή τη φορά πολύ ψηλά. Η μπάλα όμως μπορούσε η εθνική ομάδα να πάρει περισσότερα πράγματα από αυτό το πέρασμα της εδώ. Το ήθελαν και πέτα, το πίστευα. Σούτ από τον Σαμαρά, χαμηλό, κανένα πρόβλημα για τον Ρομέρο. Τη λήξη του αγώνα. Λήξη του αγώνα. Ελλάδα Αργεντινή 0-2 εδώ στο Πολοκάνη, παίχτες αγκαλιάζουν στον ελληνικό χώρο. Ο Μαραντόνα με τον Μέση δίνει τα συγχαρητήρια του, ήταν μια πολύ καλή στιγμή πιστεύω στο Σοκράτη Παπασταθόπουλο για το μαρκάρισμα του Λιονέλ Μέση.